Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα, όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κόκκινο κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Γιατί για να ειδοποιήσω κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ όταν ανεβαίνει ένα βίντεο. Από την άλλη, αν θέλεις ακολούθησε με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρας και άλλα βίντεο γίνονται εκεί. Στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 το βράδυ κάνουμε ένα περίπου 2 ώρες παρέα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω του 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχολογικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποια είναι η ιστορία. Όπα, πετάχτηκε. Άσος ξυφών. Λοιπόν, εδώ θέλετε να ξεκαθαρίσετε τη ζωή σας αυτή τη στιγμή και να μιλήσετε, θέλετε να πείτε και τις αλήθειες σας εκεί που πρέπει, εκεί που νομίζετε εσείς ότι χρειάζεται. Θέλετε να τα βγάλετε όλα. Το λαιμό σας πρόβλημα. 2 κάρτες. 10 πεντάκτηνα, ακόλουθος ξυφών ακριβώς. Και όχι μόνο εσείς και το άτομο που σας ενδιαφέρει θέλει, λέει, να επικοινωνήσει μαζί σου, αλλά δεν ξέρει τι να γράψει. Χρειάζεται να σκεφτεί πάρα πολύ καλά γιατί πρέπει να δείξει ωριμότητα για το μέλλον, τέλος πάντων αυτό που πρέπει να κάνει αν θέλει να έρθει πίσω. Πρέπει να δείξει πάρα πολύ ωριμότητα. Δείχνει ότι βρίσκεται ανάμεσα στην ωριμότητα και την ανοριμότητα. Θα μου πεις τώρα, ναι, έτσι δείχνει. Προσπαθεί να οριμάσει, η αλήθεια είναι αυτή. Από την άλλη λέει ότι θέλει την προσοχή σου. Είναι πάρα πολύ περίεργο αυτό το άτομο, τι νιώθεις, τι σκέφτεσαι, κάτι έχει μάθει για σένα, γιατί προφανώς σε παρακολουθεί. Όσοι δεν το έχετε στο νου σας και αμφισβητείτε αυτό, το ότι με παρακολουθεί και τα λοιπά, δεν είναι για σας το άνοιγμα, γιατί θα σου πω, πολλοί λέτε ότι δεν με παρακολουθεί, τα έχω μπλοκαρισμένα όλα. Αυτό σημαίνει ότι δεν πιστεύετε ότι υπάρχουν και άλλοι τρόποι να ανοίξει κάποιος οτιδήποτε, ένα ψεύτικο προφίλ ή τέλος πάντων από οπουδήποτε να σας παρακολουθήσει, ακόμα και από φιλικά σας πρόσωπα που μπορεί να μην ξέρετε καν εσείς. Λοιπόν, στο παρελθόν ο ήλιος δείχνει λοιπόν ότι αναποδογύρισαν όλα, κάτι που είχε επιτυχία όταν ξεκίνησε, η χαρά, όλα αυτά σταμάτησαν και μάλιστα ενώ πιστεύατε ότι ήταν όλα εφικτά σε αυτή τη σχέση, όπως σου είπα πριν, όλα γύρισαν τούμπα και χάθηκε η ενέργεια. Εδώ ψέματα, χαμός έγινε σε ό,τι αφορά ψέματα και αλήθειες, της μουρλής έγινε, χάθηκε η αισιοδοξία και γενικά δείχνει ότι και οι δυο σας, γιατί βλέπω και για εσάς και για τα κορίτσια εδώ, δείχνει τον ακόλουθο νερού. Και οι δυο λοιπόν δεν μπορούσατε να διαχειριστείτε αυτό που σου λέω πάντα, το κάρμα σας, την καρμική σας σχέση. Δεν είναι δεν μπορείτε να διαχειριστείτε ακριβώς, είναι ότι πρέπει να ζήσατε με αυτό το καρμικό πρώτη φορά και να είναι καινούριο καρμικό στη ζωή σας, οπότε να χρειαζόταν αυτή την ορίμανση. Και έτσι δεν φταίτε δηλαδή ούτε ο ένας ούτε ο άλλος γιατί δεν μπορούσατε να το διαχειριστείτε, δεν ήσασταν έτοιμοι για να ζήσετε κάτι τόσο μεγάλο. Δηλαδή μπορεί και εσύ να μην είχες φανταστεί ότι θα εξελιχθεί τόσο πολύ και αυτό το άτομο επίσης. Δεν είναι υποχρεωτικό επειδή κάνεις μια σχέση κάποιος να έχει στο νου του πριν ότι αυτό θα ξεκινήσει και θα φτάσει εκεί που είχε φτάσει και ξαφνικά να γκρεμίστηκαν όλα. Και το θέμα είναι με τα 7 πεντάκτηνα στο σήμερα, μας λέει ότι χρειαζόταν περίοδος αναμονής εδώ, γιατί για να οριμάσετε και οι δύο. Άρα είμαστε σήμερα στην εξέταση της πορείας, αυτό το εξετάσει το σύμπαν για εσάς, το σύμπαν είναι τα μυαλά σας, εξετάζετε και οι δύο, σκέφτεστε μετά από τόση υπομονή που έχετε κάνει, γιατί εδώ πέρα δείχνει για τους περισσότερους ότι έχετε κάνει πάρα πολύ υπομονή και θα πω και κάτι, γιατί ισχύει για κάποιους ακόμη και 7 χρόνια. Κάνατε υπομονή εδώ, γιατί μιλάμε για μια κατάσταση πολύ μεγάλης ενέργειας, δηλαδή έχει να κάνει και με πάρα πολλά χρόνια ακόμα αυτό το άνοιγμα. Γενικά είμαστε σε μια φάση αξιολόγησης και έτσι το αρσενικό θέλει να στείλει μήνυμα στο θηλυκό, όπως βλέπεις εδώ, και σκέφτεται, ξανασκέφτεται και αν θυμάσαι ή αν προσέχεις τέλος πάντων τα ανοίγματα και τα live και εδώ, θα δεις ότι ο ακόλουθος ξυφών βγαίνει πάρα πολύ, δηλαδή ο άνθρωπος που θέλει να στείλει το μήνυμα, που σε παρακολουθεί
αλλά δεν ξέρει πώς να το κάνει. Να μπράβο. Εδώ λοιπόν με τα 6 ψήφι δείχνει την κίνηση, ότι θα γίνει κάποια κίνηση και οι δυο σας κινείστε, μετακινήστε, ίσως εσείς κάνετε αλλαγές στο χώρο σας, μετακομίζετε ή μάθατε ότι μετακομίζει αυτό το άτομο, γενικά απομακρύνεστε. Εάν μένατε με άλλους μαζί, δηλαδή με τους γονείς σας ή με άλλους, τώρα βρίσκεστε σε μια κατάσταση που θα απομακρυνθείτε, γιατί λέτε εδώ ότι είχατε πάρα πολλές εντάσεις, σας έβγαιναν νεύρα εδώ πάρα πολλά με τους ανθρώπους που μένατε μαζί, όχι με αυτόν τον άνθρωπο, γιατί υπάρχουν κάποιες εντάσεις εδώ. Επίσης μπορεί να σας είχε βγει κάποιο θέμα υγείας, που αυτό το χρονικό διάστημα είναι ένα διάστημα, το έλεγα και χθες στο live, που θα έχουμε θέματα θεραπείων ή προχθές, δεν θυμάμαι, τέλος πάντων. Θα υπάρχει μια ενέργεια θεραπείων αυτό το χρονικό διάστημα, δηλαδή κάτι θα ανακαλυφθεί, κάτι θα χρειαστεί να θεραπεύσει, το οποίο θα πάει πάρα πολύ καλά. Γενικά δείχνει λοιπόν μετακινήσεις, αλλαγές, θεραπεία και απομακρύνεστε από τις εντάσεις, δεν μπορείτε άλλες εντάσεις. Ο βασιλιάς των Ράβδων δείχνει εδώ ότι στο παρελθόν πραγματικά ήταν πολύ ανώριμος, αλλά τώρα δείχνει πολύ μεγάλη ωριμότητα, όπως βλέπεις στη συγκεκριμένη τράπουλα. Πάρα πολύ μεγάλη ωριμότητα και μία θλίψη στα μάτια του. Είναι σαν να απορεί πώς έκανε αυτός ο άνθρωπος τόσο κακό σε εσάς και σε αυτόν, γιατί δεν έκανε κακό μόνο σε εσάς, έκανε και σε αυτόν. Όταν χάνεις αυτό που είναι καταπληκτικό, η χαρά σου, όταν χάνεις τη χαρά σου, ένας βασιλιάς Ράβδων αυτό με τη χαρά το έχει πάρα πολύ. Όταν ανακάλυψε λοιπόν ότι σας έχασε με όποιον τρόπο, γέμισε θλίψη και αυτή η ωριμότητα τον κάνει να χτυπάει το κεφάλι του στον τοίχο. Δεν ξέρω. Και να λέει ότι πώς το έκανα εγώ αυτό, γιατί φημίζεται για την εξυπνάδα του. Αυτό φημίζεται αυτός. Και έτσι τα βάζει κάτω τα πράγματα με τα 8 πεντάκτηνα και λέει ότι θα δουλέψω τον εαυτό μου όσο χρειαστεί, θα εστιάσω πάνω σε μένα, να οριμάσω, αυτό που λέγαμε πριν, να δείξω την ποιότητά μου σαν άνθρωπος, γιατί εδώ έχασε πολύ, από ό,τι καταλαβαίνω, έπεσε στα μάτια σας πάρα πολύ αυτός ο άνθρωπος. Και αυτό είναι κάτι που δεν θέλει με τίποτα. Δεν τον πειράζει για τους άλλους, αλλά για σένα τον πειράζει πάρα πολύ. Έχουμε τη Μεγάλη Αίρια, έχουμε και μια Πανσέλινο, εδώ είναι Νέα Σελήνη βέβαια, δείχνει Μεγάλη Αίρια, αλλά έχουμε τη Μεγάλη Αίρια που σου λέει ότι αυτές τις μέρες, ειδικά σε αυτή την Πανσέλινο, θα έχετε απίστευτη σύνδεση μεταξύ σας. Δεν ξέρω αν θα είστε μαζί, αλλά η σύνδεση που θα έχετε αυτές τις μέρες μέχρι και τις 6 περίπου του μηνός θα είναι απίστευτη με το καρμικό σας το συγκεκριμένο. Θα βιώνετε ένα συναίσθημα, μία ταραχή, ένα συναίσθημα το οποίο θα είναι μία θα φοβάστε, μία θα χαίρεστε. Δηλαδή θα ακούτε πολύ έντονα την φωνούλα μέσα σας που θα μιλάει και θα πρέπει όλο αυτό το διάστημα που δεν είστε μαζί να είχατε μάθει να διαβάζετε τα σημάδια. Οπότε αν κάποιοι δεν ξέρετε να τα διαβάζετε, μπορεί να φοβηθείτε λίγο. Όχι κάτι κακό, να ταράζεστε ρε παιδί μου, μήπως δεν θα γίνει και τα λοιπά. Όσοι μάθατε να διαβάζετε τα σημάδια, εδώ θα δώσετε μία εξήγηση συγκλονιστική, γιατί λέει αυτό το άτομο αυτή τη στιγμή κυριαρχείται από το συναίσθημά του ή της για σένα. Και με τα 5 κύπελα ακριβώς αυτό το συναίσθημα έχει μετανιώσει πάρα πολύ αυτό το άτομο, μα πάρα πολύ όμως, πάρα πολύ, για ό,τι έχει κάνει στο παρελθόν και έχει αυτό που σου είπα και πριν, απίστευτη απογοήτευση και έχει και το ανικανοποίητο, δεν ικανοποιείται με τίποτα και πουθενά. Εστιάζει πάρα πολύ στα λάθη που έχει κάνει και εστιάζει και πολύ για αυτά που χάσατε. Δηλαδή εδώ είναι σαν να λέει αυτό που είπαμε, ότι
είναι τόσο λυπημένο αυτό το άτομο, μπορεί να έχει 500 άτομα γύρω του και να βλέπει ότι δεν είναι ευχαριστημένο, δεν μπορεί να έχει μια θλίψη. Βλέπεις, σου έδειξα πριν ο βασιλιάς Ράμφων, έχει μια θλίψη στα μάτια του και σου είπε ότι αυτός δεν μπορεί να θλίβεται, έχει άλλη ενέργεια, αλλά έχει μετανιώσει και επενθεί, κάνει πένθος αυτή τη στιγμή για σένα και περιμένει με έναν τρόπο να μιλήσετε εσείς οι δύο εδώ με τη γέφυρα και βέβαια δείχνει ότι υπάρχουν εξελίξεις για εσάς, αλλά αυτός δεν τις βλέπει γιατί θρηνεί, δεν τις βλέπει ακόμα. Για να δούμε. Θα τις δει όμως γιατί με τον υπότι νερού θα αναγκαστεί να εξωτερικεύσει το συναίσθημα, ένα συναίσθημα που το κρατάει για κάποιους μήνες, για κάποιους από εσάς, το κρατάει μήνες μέσα του και θέλει, λέει, να σου προσφέρει την καρδιά του, θέλει να του δώσεις μια ευκαιρία και αυτή η ευκαιρία θα βασίζεται στο συναίσθημα. Όμως αυτός ο άνθρωπος, γιατί στο παρελθόν έδειξε εγωισμό, φοβάται είπαμε έτσι, ναι αλλά εδώ θα χρησιμοποιήσει όλη του τη γοητεία για να σε ρίξει ή όλη της τη γοητεία. Έχει, το έχω πει πολλές φορές, έχει κάτι ματάκια έτσι γλυκούλικα που θα σου κάνει κάτι νάζια από εδώ, κάτι νάζια από εκεί και έτσι θα σε ρίξει. Θα μου πεις με τα νάζια, με όλα αυτά που έχω περάσει. Ναι, γιατί βγαίνεις βασιλιάς Αράβδων, βασίλης Αράβδων, βλέπεις, τελευταία πολύ βγαίνει αυτό το ζευγάρι. Ε, Γίνεται και οι δύο εγωιστές ναι μεν, αλλά και οι δύο σας δείχνετε την ωριμότητα τώρα που έχετε και το κορίτσι άρχισε τώρα να είναι λίγο με πιο αυτοπεποίθηση και άρχισε να βρίσκει και θάρρος και να νοιάζεται για τον εαυτό της και να λάμπει και να προσέχει και όπως και να έχει τώρα εσείς τα κορίτσια νιώθετε πιο κυρίαρχες από ότι στο παρελθόν είχατε χάσει, είπαμε, τη λάμψη σας έτσι στο παρελθόν. Και τώρα που θα έρθει αυτός ο υπότης εδώ, δείχνει ότι θα σας δώσει τη λάμψη σας πίσω και την αυτοπεποίθηση. Ξαναλέω, όσες φορές βγαίνει η Βασίλισσα Ράβδων, θα θυμάσαι ότι πρέπει να προσέχεις ένα φιλικό πρόσωπο που είναι πολύ κοντά σου. Έτσι λοιπόν θέλετε και οι δύο κοιτάτε την καινούργια αρχή, αλλά μας λέτε και οι δυο σας ότι έχετε δουλέψει τον εαυτό σας και μάλιστα πάρα πολύ σοβαρά. Αυτό μου αρέσει. Κάνατε και οι δύο λοιπόν πολύ σκληρή δουλειά. Βλέπεις εδώ το άπειρο πώς σχηματίζεται. Τώρα λοιπόν σε μια καινούργια αρχή δείχνει ότι οι επιθυμίες σας και των δύο είναι έτοιμες και να εκδηλωθούν και να γίνουν πράξη. Έχετε και οι δύο την πρόθεση για να δείτε την πραγματικότητά σας που είναι η αγάπη ο ένας για τον άλλον και λάβατε γνώση από το σύμπαν ότι ξεκαθάρισε δηλαδή το μυαλό σας ότι πρέπει να κάνετε την επικοινωνία και να δείξετε νόηση και να μην είστε με τους εγωισμούς και όλα αυτά στο παρελθόν γιατί είπαμε ο βασιλιάς Αράβδων και η βασίλισσα Αράβδων έχει πάρα πολύ εγωισμό άρα και οι δυο σας το χάσατε εκεί. Με τα 9 κύπελα, τι σου λέει η μεγάλη έργα με τα 9 κύπελα, ότι οι ευχές σου θα γίνουν πραγματικότητα, τι, παρατήρησε τα σημάδια, 9 κύπελα τώρα. Ήρθε η ώρα λοιπόν οι επιθυμίες σας να γίνουν πραγματικότητα, τουλάχιστον μία ευχή σας θα γίνει πραγματικότητα, γιατί λέει έχετε ικανοποιήσει τον εαυτό σας, δηλαδή αυτή η αυτοπεποίθηση που ανεβάζετε, να ξέρεις ότι δεν είναι ότι το κάνεις μόνο για κάποιον, το κάνεις για σένα. Όταν εσύ δηλαδή ανεβάζεις τον εαυτό σου, ο εαυτός σου θα σε ανταμείψει και η ανταμοιβή είναι η ευχές σου. Ποιος νομίζεις ότι σου κάνει τις ευχές σου κάποιος από έξω, εσύ τις κάνεις τις ευχές σου πραγματικότητα όταν είσαι σε δυνατή δόνηση και τώρα είσαι και επειδή το υποσυνείδητό σου δείχνει σιγά σιγά να αρχίζει να δυναμώνει και να ευχαριστιέται, θα σου κάνει τις ευχές σου πραγματικότητα. Έτσι δουλεύει ο εγκέφαλός μας. Ακριβώς, γιατί με τη φάση του ερημίτη που περάσατε, καθοδηγήστε τώρα από τον ανώτερο νου σας, βρήκατε λοιπόν την προσωπική σας αλήθεια, μέσα της εσωτερικής αναζήτησης. Ακού τώρα, βλέπεις πως σου απαντάει εδώ. Σου είπε η μεγάλη αίρια ότι να μάθεις να βλέπεις τα σημάδια και ο ερημίτης απαντάει ότι ναι, τα βλέπω τα σημάδια, ξέρω να τα διαβάζω. Απαντάτε αμέσως εσείς και λέτε ότι ναι, έχω μάθει τώρα να διαβάζω τα σημάδια. Όχι όλοι, δεν είμαστε όλοι στην ίδια φάση, έτσι. Γιατί ο ερημίτης είπαμε
ότι είναι μια κάρτα πολύ βαριάς ενέργειας που μπορεί να χρειαστεί για κάποιους ίσως και χρόνια να μάθουν να διαβάζουν τα σημάδια. Και δεν είναι ότι είναι κάποιος ότι δεν είναι έξυπνος, έχει να κάνει με πολλά πράγματα αυτό. Με πάρα πολλά πράγματα. Οι περισσότεροι άνθρωποι με τους εγωισμούς που είμαστε ξερόλες όλοι μας, περισσότεροι, δεν διαβάζουμε το πραγματικό νόημα, διαβάζουμε αυτό που θέλουμε εμείς να ακούσουμε, να δούμε κτλ. Έτσι λοιπόν αυτή η μοναχικότητα, που δεν πέρασατε μόνο εσείς μοναχικότητα, περνάει και το άλλο άτομο και θα σου πω και άσχετα να βλέπεις ότι έχει πρόσωπα δίπλα του, έτσι, ή δίπλα της. Βρίσκεστε λοιπόν στο τελευταίο σημείο και βλέπεις εδώ με το φανάρι ότι κρατάς ένα αστέρι μέσα. Είναι η ευχή που λέγαμε πριν. Και η ευχή είναι τα 10 κύπελα. Η ολοκλήρωση στα κύπελα είναι η αγάπη, έτσι, στα χαρτιά. Άρα τώρα έχουμε μία ολοκλήρωση σιγά σιγά. Από τα 9 κύπελα λοιπόν πάμε στα 10. Άρα η ευχή σου έχει να κάνει με την ολοκλήρωση της συναισθηματικής σου ζωής και να έρθει επιτέλους η ειρήνη στο σπίτι. Κάπου όταν ξεκινήσαμε με τα 6 ξύφη, είδαμε ότι υπάρχουν κάποιες απομακρύνσεις γιατί υπάρχουν εντάσεις. Τώρα όμως αυτό μας λέει ότι έγινε μια διαδρομή, θα γίνει μια διαδρομή και αυτές οι εντάσεις θα απομακρυνθούν και θα γίνει μια ολοκλήρωση, θα υπάρξει ηρεμία και θα νιώσετε και οι δύο ότι θα έχετε την αίσθηση του ανήκεινο, ρε παιδί μου, ότι εσύ ανήκεις σε μένα, αλλά με την καλή έννοια, έτσι, όχι εγωιστικά. Άρα θα έχουμε μια αρμονία, αγάπη, αυτό ψάχναμε, ολοκλήρωση. Οκ. Για να δούμε τι άλλο λέει. Με το άρμα φυσικά, εντάξει, ενέργεια του καρκίνου, μπήκαμε στον γενέθλιο μήνα του καρκίνου. Χρόνια πολλά, να τα εκατοστήσετε εσείς που έχετε γενέθλια. Το άρμα τι είναι? Το άρμα είναι ότι έχω νίκη στη ζωή μου σύμφωνα με την αποφασιστικότητά μου. Δηλαδή όταν έχω τον έλεγχο της ζωής μου, του άρματος που με οδηγεί στον δρόμο της ζωής μου. Αν δεν έχω τον έλεγχο, χάθηκα. Άρα πώς θα νικήσω, τι ακριβώς θα νικήσω, αφού χάνεται ο έλεγχος, ενώ τώρα και οι δυο σας με το άρμα παλεύαν δυνάμεις μέσα σας σε ό,τι αφορά την αγάπη και υπήρχαν καθοδηγήσεις εκατέρωθεν που μπορεί να μην ήταν σωστές και να κράτησε πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα μία μάχη που ακούγατε άλλους ανθρώπους και αυτοί να μην ήθελαν αυτό που θέλετε και οι δυο σας. Έτσι. Είχαν κάποιοι δηλαδή τέλος πάντων αντίθετη άποψη για τη σχέση αυτή. Όπως και να έχει λοιπόν τώρα και οι δυο σας παρά τα εμπόδια που είναι και πολλά, θα κάνετε μία γρήγορη κίνηση ο ένας για να βρεθεί στον άλλον. Κάποιοι θα μπορεί να έχετε έλεγχο από τα παιδιά σας, από τους γονείς σας, δεν ξέρω, από κάποιους ανθρώπους που είναι δίπλα σας, κάποιοι μπορεί να έχετε έλεγχο εδώ. Αλλά νιώθετε εσείς κάπως μία προστασία. Έχουμε τη μεγάλη αίρεια, γι' αυτό τη νιώθετε αυτή την προστασία, ότι θα καταλάβω, λέτε, ότι ό,τι και να συμβαίνει εδώ, θα καταλάβω τι ρόλο παίζει τώρα αυτός ο άνθρωπος στη ζωή μου. Με τα 8 κύπελα θα σας πει αυτό το άτομο, ειδικά σε αυτή την Πανσέλινο, ότι είχε πάρα πολύ μεγάλη δειλία για να έρθει κοντά σου. Φοβότανε πάρα πολύ, είχε χάσει λέει το νόημα της ζωής χωρίς εσένα και φοβότανε. Τώρα λέει είναι πολύ συνειδητή η επιλογή που ήρθα, που έρχομαι τέλος πάντων. Είχα απομακρυνθεί λέει και σε εγκατέλειψα γιατί ήμουν αδειλός, δεν μπορούσα να πάρω την κατάσταση στα χέρια μου και αν βάλω τώρα την προηγούμενη κάρτα είναι ξεκάθαρο αυτό, είναι και οι τρεις κάρτες του νερού, μία ευαισθησία βλέπουμε λίγο απίστευτη. Αυτός ο άνθρωπος λέει δεν ικανοποιείται πουθενά χωρίς εσένα, δεν το γεμίζει τίποτα την ψυχή του. Οπότε λέει ότι τώρα είχα κάνει μια οικειοθελή αποχώρηση από τη σχέση για να βρω τον ανώτερο εαυτό μου. Έκανα το πνευματικό μου ταξίδι και τώρα κάνω τη συνειδητή μου επιλογή
Και αυτό το πνευματικό ταξίδι για κάποιους κράτησε 3,5 χρόνια. Έτσι, άκουσες κάποιες χρονολογικές στιγμές σήμερα. Έτσι λοιπόν, αφού μας λέει ότι έκανα τη συνειδητή επιλογή, με τον Άσο το Ράβδον θέλω να μου δώσεις μια ευκαιρία, και όχι μια απλά ευκαιρία, είναι, λέει, η σύλληψη του μυαλού μου, έχει μόνο εσένα. Είναι η θέληση, μου λέει, να αναλάβω, και αναλαμβάνω τη δράση, το άρμα και ο Άσος το Ράβδον, αναλαμβάνω τη δράση για αυτήν την καινούργια προοπτική που θέλω να δώσω στη σχέση μας. Βρήκα το θάρρος, λέει, και πώς το λένε, και θέλω να μου δώσεις αυτό το ξεκίνημα, να κάνουμε το καινούριο ξεκίνημα, γιατί, λέει, εσύ μου δίνεις δύναμη. Και με τους εραρθές, έλα ρε, εσύ συγκλονίστηκα τώρα. Δες εδώ τι ωραία το δείχνει. Δες εδώ. Και με την κάρτα των εραστών, αυτό είπαμε τι, ήταν ένα ταξίδι, είναι ένα ταξίδι καρμικών γεγονότων, καρμικών στιγμών, καρμικών εξελίξεων. Βλέπεις, είναι το δέντρο ζωής, είναι ο Αρχάγγελος από πάνω. Εσείς και οι δυο ζητήσατε να συναντηθείτε, ανάμεσα σας υπάρχει ένας εχθρός, ένα φίδι το οποίο έχει πιάσει όλο σας το κάρμα, άρα εδώ πέρα δείχνει ότι μπορεί να μην ήταν δικό σας το κάρμα και να ήταν από κάποιον γονιό σας, και εδώ βέβαια ό,τι και αν είναι το έχετε ανακαλύψει με τον έναν ή τον άλλον τρόπο. Για να δω λίγο ποια είναι η κεντρική κάρτα, μισό λεπτό. Κεντρική κάρτα είναι τώρα ο ήλιος. Ωραία. Άρα λοιπόν αυτό που χάθηκε στο παρελθόν, η χαρά, όλα αυτά που χάθηκαν τώρα έρχονται ξανά, γιατί κλείσατε ένα κύκλο, καθαρίζετε το κάρμα σας, αυτό που έλεγα πριν, γίνεται ένας καθαρισμός. Αυτό το ζευγάρι είπαμε ότι είναι στο άπειρο, και δεν ξέρω να σου πω, σου λέω, αν είναι προηγούμενη ζωή ή παράλληλη ζωή αυτό το άπειρο, πάντως αυτό το ζευγάρι είναι στο άπειρο, ό,τι μπορεί να λέγεται το άπειρο. Και με την κάρτα των εραστών, που είναι η ενέργεια του δίδυμου, που μόλις αφήσαμε αστρολογικά, εδώ τώρα όλο αυτό το διάστημα, δηλαδή τον προηγούμενο μήνα, το γενέθλιο μήνα του δίδυμου, ευθυγραμμίστηκαν, λέει, οι καρδιές σας, δηλαδή συναισθηματικά συνδεθήκατε με αξία, σας δίνει αυτός ο άνθρωπος την αξία μέσα στο μυαλό του, το ίδιο και εσείς, υπάρχει μια πολύ βαθιά σύνδεση μεταξύ σας, ίσως νιώθετε τον τελευταίο μήνα πιο ρομαντική, πιο ευαίσθητη, πιο ευάλωτη, και τώρα βρίσκεστε στη φάση ακριβώς που ό,τι και να γίνει, αυτή η κάρτα απαιτεί και από τον ένα και από τον άλλον την αλήθεια. Αυτό που μας βγάλατε την πρώτη, όταν πετάχτηκε η κάρτα με τον Άσο Ξυφών. Δες τι ωραία. Τι ωραία. Όταν ανακάτευα τις κάρτες είχε βγει ο Άσος Ξυφών και μιλήσαμε για αλήθειες, και ακριβώς αυτό λέει τώρα η τελευταία κάρτα, ότι εδώ απαιτείται η αλήθεια, δεν γίνεται να πει κάποιος είτε ψέματα, γιατί έχετε ζητήσει και οι δύο, ξαναλέω, βοήθεια από τους φύλακες άγγελούς σας που είναι οι αρχάγγελοι. Λοιπόν, εδώ είναι το δέντρο γνώσης, από πάνω ακριβώς είναι ο ερημίτης που είναι η γνώση, και πιο πάνω είναι η μετάνοια, τα 5 κύπελα, δηλαδή μιλάμε τώρα, χαμός έχει γίνει εδώ. Εν τω μεταξύ έχουμε ενέργεια του Σκορπιού, του Ιχθύ, του Καρκίνου, πολύ έντονη ενέργεια νερού που είναι η ευαισθησία μας. Έτσι λοιπόν αυτός ο άνθρωπος θέλει να επικοινωνήσει, να σου μιλήσει για την αγάπη και την ένωση στο μεταξύ σας. Η ένωση αυτή τώρα με τον καλό μάγο, με το νούμερο 1 στα ταρό, είναι ότι θα σας δώσει την ικανότητα να συγκεντρωθείτε και οι δύο σε ένα καινούριο μέλλον, γεμάτο, όπως είπαμε, αυτοπεποίθηση και δράση. Άρα στο παρελθόν δεν υπήρχε δράση, είπαμε, είχατε σταματήσει κάπου να δίνετε στη σχέση, και τώρα δεν θα το αφήσετε αυτό ποτέ να ξανασυμβεί, δηλαδή δεν υπάρχει πιθανότητα, θα δράτε συνέχεια, και για να μην τυχόν και ξαναβρεθείτε σε αυτή την ιστορία, να μην ξαναπεράσετε τα ίδια, δηλαδή πήρατε πολύ τα μαθήματά σας και οι δύο. Για να δούμε λίγο κάνα δύο πραγματάκια ακόμη, έτσι λίγο κάνα δύο λεπτομέρειες. Θέλω να δω ποιος είναι ο κύριος εχθρός σας, τι ήταν αυτό
που διέλυσε αυτή τη σχέση, ποιος είναι ο λόγος που διαλυθήκατε, γιατί είπαμε ότι εδώ υπήρχε αγάπη, βέβαια ναι, δεν ήσασταν ακόμα όριμοι να τη διαχειριστείτε, άρα υπήρχε ανασφάλεια και εγωισμός, αλλά ποιος ήταν ο πραγματικός λόγος? Ναι, η εγκράτεια, η θεραπεία, έπρεπε να γίνει θεραπεία εδώ. Επίσης εδώ μπορεί να είχατε διαφορετικές εμπειρίες ζωής, δηλαδή να κάνατε τελείως διαφορετική ζωή. Επίσης μπορεί να υπήρχε μαγεία εδώ, έτσι, η εγκράτεια θεραπεύει αυτή την ενέργεια, την αλχημία, να το πω έτσι. Μπορεί να υπήρξε κάτι που να έπρεπε να θεραπευτεί κάτι τέτοιο. Έπρεπε να μάθετε και οι δύο την υπομονή, άρα μάλλον δεν είχατε και υπομονή. Γενικά έγινε ό,τι έγινε για να θεραπευτείτε, άκου να δεις. Σε αυτή την καινούργια αρχή λοιπόν σας λέει ότι έχετε την ενέργεια για να καταφέρετε την κατάσταση. Τι σκέφτεται το άλλο άτομο τώρα, τι σκέφτεται για εσάς. Αυτό μετά βλέπεις 8 κύπελα, 8 κύπελα, ειδικά σε αυτή τη μασέλ βλέπεις ίδια κάρτα. Αυτό σκέφτεται και τα βάζει με τον εαυτό του πώς αποχώρησε τη στιγμή που έπρεπε να παλέψει. Δηλαδή, γιατί κάνει κύκλους συνέχεια γύρω από τον εαυτό του και δεν μένει σε μία κατάσταση. Άρα αυτό το άτομο δεν ήταν έτοιμο για σχέσεις γενικότερα ή είχε πληγωθεί από κάποιες σχέσεις από τις οποίες τι του πληρώσατε ποιος εσείς, το καρμικό. Έτσι δεν είναι? Πάμε τώρα λοιπόν στα 8 κύπελα, αφού έγινε, γιατί και τα 8 κύπελα κύκλοι είναι να ξέρεις, και να δούμε αφού έγινε λοιπόν αυτό. Έχει οριμάσει τώρα, θα έχει πάλι ανασφάλειες, θα υπάρχουν πάλι φοβίες, θα υπάρχουν, γιατί τώρα έχει κάνει άλλο λάθος. Βλέπεις, είναι αυτό που είπαμε πριν, οι φόβοι, οι τραυματισμοί του παρελθόντος. Τώρα έχει κάνει το λάθος ότι έχει αργήσει και φοβάται αυτό. Καταλαβες? Αλλά δεν ξέρει ότι είστε ένα κλικ πριν το τέλος. Δεν το ξέρει αυτό. Είναι τόσο κουρασμένος ψυχολογικά να σκέφτεται, να ξανασκέφτεται. Πέρασε περίοδο θεραπείας, ίσως ξαναλέω για κάποιους μήνες ή και χρόνια. Οπότε με τους 9 ράβδους, επειδή είστε ένα κλικ πριν το τέρμα, αυτό το άτομο δεν το γνωρίζει και βρίσκεται σε μια φάση γύρω του, δεν πιστεύει τίποτα, σε μια επιφύλακη, όχι για εσάς, για τους ανθρώπους γύρω του. Εσείς λέτε εδώ με τη Βασίλισσα των Ράβδων ότι έχετε δυναμώσει πάρα πολύ και καλά κάνετε, για να δούμε. Ναι, κλείνετε με το παρελθόν, μεταμορφωθήκατε, αλλάξατε, κλείσατε κύκλους. Άρα να γεννηθήκατε εδώ πέρα και είδατε, κάνατε μεταμόρφωση εις βάθος, δεν κάνατε επιπόλαια μεταμόρφωση, και ειδικά αν είστε ζώδιο νερού, ειδικότερα Σκορπιός, εδώ έγινε χαμός, έγινε μεγάλη αλλαγή. Αποδεσμευτήκατε λοιπόν από τους φόβους του παρελθόντος, εδώ το κλείνετε πίσω και εύχεστε και οι δύο με την κάρτα με τα 9 κύπελα. Εύχεστε λοιπόν και οι δύο, έχετε ευχές, με τα 9 κύπελα πάμε στον άσο κυπέλο, να ξαναείστε μαζί, γιατί και οι δυο σας τι υπερχιλίζετε από το συναίσθημα ο ένας για τον άλλον και από την αγάπη και πνευματικά διαισθάνεστε ο ένας τον άλλον. Πάμε να δούμε στο Βασιλιά των Ράβδων, αυτός έπρεπε να οριμάσει, για να δούμε αν ορίμασε. Έλα ρε εσύ, πάμε στην κάρτα της κρίσης εδώ, μια πολύ σημαντική κάρτα, ορίμασε και νιώθει απίστευτες ενοχές, μας το βγάζει, μας το ξαναβγάζει αυτό. Έχει ζητήσει και αυτός από το φύλακα-άγγελο του για σένα να πάρει μια απόφαση, να του δώσει μια λύτρωση, γιατί σου λέω νιώθει απίστευτες ενοχές. Ο Αρχάγγελος εδώ φυσικά βάζει ένα τέλος σε όλο αυτό τον πόνο, με τη μεγάλη αίρια δίνοντάς τον και αυτόν σημάδια, για να δούμε εδώ. Ναι, γιατί το σημάδι είναι ότι ένα ότι κατάλαβε ότι είστε καρμικό και δεύτερον κατάλαβε τι θυσίασε. Κατάλαβε λοιπόν τι θυσίασε, έτσι παίρνει το θάρρος με το άρμα, παίρνει την κατάσταση στα χέρια του, γιατί δεν αντέχει άλλο τον χωρισμό σας, καθόλου το θεωρεί μέγιστο καθήκον να έρθει προς τα εσένα, για να του δώσεις την καινούργια αρχή, τον άσο των Ράβδων, και να συνεργαστείτε μαζί για αυτή την καινούργια αρχή, να σου ανοίξει την καρδιά του με τον υπότι του νερού και να σου μιλήσει 3 πεντάκτηνα, 3 ράβδοι για ένα μέλλον που θα σου το κάνει με τέτοιο τρόπο που θα σου δείξει ένα μέλλον καταπληκτικό,
Είναι σαν να σου λέει πες μου τι θέλεις και εγώ θα στο εκπληρώσω, κάπως έτσι σκέψου το. Με τον ερημίτη βρέθηκε σε κατάσταση με 2 ξύφη πολλές φορές μέχρι να καθαρίσει το μυαλό του, γιατί είπαμε δεν ήξερε τι σκέφτεσαι εσύ. Και οι δυο σας λοιπόν με τα 6 ξύφη δείχνετε να πήρατε τα μαθήματά σας και να μετακινηθείτε, και με τον υπότι ξυφών τα πήρε τα μαθήματά του και αποφασισμένος έρχεται να κάνετε την κουβέντα που λέγαμε πριν. Με τα 5 κύπελα έχει μετανιώσει, γιατί άφησε κάτι για μία άλλη γυναίκα, από την οποία τον κοίταξε μόνο για οικονομικούς λόγους. Πάμε στα 10 κύπελα εδώ, στην ολοκλήρωση, τι πέφτει επάνω. 6 ξύφοι έχουμε εδώ. 6 ξύφοι έχουμε εδώ. Άρα η μετακίνηση για το μέλλον είναι όπως και δίποτε. Εντάξει. Και δείχνει εδώ πέρα με τα 6 ξύφη ότι και ο ένας και ο άλλος, ξαναλέω, το επιβεβαιώνει ότι πήρατε τα μαθήματά σας. Και πάμε πάνω στους εραστές, που είναι ανατριχιαστικό το άνοιγμα να ξέρεις. Και πάνω στους εραστές βγαίνει ο κόσμος, που είναι πια η ολοκλήρωση. Έλα, εντάξει, okay. Είναι πια η ολοκλήρωση. Δηλαδή, έρχεται μία ολοκλήρωση, ο κόσμος είναι, πώς το λένε, ότι κάτι θα ολοκληρωθεί με επιτυχία, και αυτό είναι η δικαίωση. Και η γνώση μαζί, γνώση και δικαίωση, κρίση, γνώση, δικαίωση, ολοκλήρωση με επιτυχία, ένωση με θρίαμβο, και έτσι δεν μπορεί κανείς και τίποτα να σας σταματήσει για ένα μέλλον που εδώ πέρα δείχνει υπέροχο. Γιατί υπέροχο? Γιατί λάβατε γνώση. Θα μου πεις, όλα τα ανοίγματά σου γι' αυτό λένε. Ναι, αυτό είναι το θέμα. Γιατί κάποιος βρίσκεται, είπαμε, σε ένα άλλο ενεργειακό επίπεδο, κάποιος σε ένα άλλο ενεργειακό επίπεδο, πιο ψηλά, πιο θέλει και άλλη δουλειά, και άλλη δουλειά, και άλλη δουλειά. Πάντως όλα μιλούν για μέλλον, κλείνοντας το παρελθόν. Φοβάστε και οι δύο, δεν ξέρετε τι σκέφτεται το ένας και ο άλλος, όμως είπαμε το αγόρι παίρνει το θάρρος, παρόλο ότι φοβάται πάρα πολύ, πιστεύει ότι θα τον δεχτείς να συνεργαστείτε, έτσι έχει καταλάβει σαν σημάδια που παίρνει, και παίρνει, είπαμε, το άρμα, την κατάσταση στα χέρια του, γιατί είπαμε από τον χωρισμό σας αυτό δεν αντέχει άλλο. Εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Αν σου άρεσε, κάνε ένα like, πάτησε ένα hype, γράψε ένα σχόλιο. Αν δεν έχεις κάνει εγγραφή και θέλεις να κάνεις ευχαριστώ εκ των προτέρων, αλλά αν το κάνεις, πάτησε και το κόκκινο κουδουνάκι στο σημείο που λέγει όλες τις ειδοποιήσεις, για να ειδοποιείσαι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ που ανεβαίνει ένα βίντεο. Από την άλλη, αν θέλεις, ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρας και άλλα βίντεο που γίνονται εκεί. Στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 το βράδυ κάνουμε ένα περίπου 2 live παρέα, και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις, και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Όλα λοιπόν οδηγούν σε μία επανασύνδεση. Αυτό το διάστημα θα έχουμε πολλές. Θα προσέξεις, είπαμε, αυτή η επανασύνδεση να δούμε το αποτέλεσμα μετά το τέλος του Ιουλίου. Αν είναι ακόμα αυτό το άτομο εδώ, αν υπάρχει αυτή η οπτική που βλέπουμε στα ανοίγματα, ή αν χρειάζεται λίγο δουλειά. Δεν δεχόμαστε κάποιον αν υπάρχει τρίτο πρόσωπο ανάμεσά σας, πρέπει να είναι ξεκάθαρο αυτό, και εγώ εύχομαι να πάνε όλα καλά στη ζωή σου.